Τον Σεπτέμβριο του 1529, η Οθωμανική Αυτοκρατορία επιχειρεί με πάνω από 120.000 στρατιώτες να καταλάβει τη Βιέννη, την πρωτεύουσα των Αψβούργων. Πώς φτάσαμε ως εδώ? Μετά την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης, η Οθωμανική Αυτοκρατορία συνέχισε να επεκτείνεται στα ευρωπαϊκά εδάφη. Το 1494 γεννιέται ο Σουλεϊμάν, γιος του Σουλτάνου Σελίμ, και το 1520 θα τον διαδεχτεί στο θρόνο και θα ξεκινήσει τις κατακτήσεις ενάντια σε χριστιανικά εδάφη. Για παράδειγμα, το 1521 θα καταλάβει το Βελιγράδι και τη Ρόδο. Το 1526, στη μάχη του Μόχατς, θα νικήσει τους Ούγγρους και ο βασιλιάς τους θα σκοτωθεί στη μάχη. Ο Αψβούργος αρχιδούκας Φερδινάνδος ο πρώτος θα διεκδικήσει το θρόνο της Ουγγαρίας, αλλά το ίδιο θα κάνει και ο Ιωάννης Ζαπόλια, ο οποίος ήταν βοεβόδας στην Τρανσιλβανία. Ο Σουλεϊμάν αναγνώρισε τον Ιωάννη Ζαπόλια ως βασιλιά της Ουγγαρίας. Ωστόσο, οι Αυστριακοί δεν έδωσαν και πολύ σημασία στο Σουλεϊμάν, οπότε επιτέθηκαν στην Ουγγαρία, οπότε ο Σουλεϊμάν αποφάσισε να στραφεί κατά των Αυστριακών με τη δικαιολογία ότι ήθελε να του σταματήσει από το να ανακατεύονται στις υποθέσεις της Ουγγαρίας. Στην πραγματικότητα δεν τον ένοιαζε, απλά έψαχνε δικαιολογίες για να στραφεί κατά της Βιέννης. Στο μεταξύ, ο Φερδινάνδος είχε καταλάβει τη Βούδα και ο Ζαπόλια, που είχε καταφύγει στην Πολωνία, ζήτησε επίσημα τη βοήθεια των Οθωμανών. Έτσι, ο Σουλεϊμάν ξεκινάει από την Κωνσταντινούπολη για τη Βιέννη με πολύ άριθμο στρατό, δηλαδή 120.000 μάχημους και 200.000 υποστηρικτές. Φυσικά, ο στρατός αυτός δεν αποτελούνταν μόνο από μουσουλμάνους. Ο βροχερός καιρός και η λάσπη όχι μόνο επιβράδυναν τους Τούρκους, αλλά κάποια κανόνια που θα βοηθούσαν σημαντικά στην πολιορκία εγκαταλείφθηκαν αφού δεν μπόρεσαν να τα βγάλουν από τη λάσπη. Στο μεταξύ, οι Αυστριακοί υποχώρησαν στη Βιέννη και άρχισαν να προετοιμάζονται για την επικείμενη πολιορκία των Οθωμανών. Ήξεραν ότι ο Σουλεϊμάν διαθέτει μεγάλο στρατό, αλλά αυτό δεν κατάφερε να τους αποθαρρύνει. Οι Αυστριακοί πίσω από τα τείχη είχαν 20.000 υπερασπιστές, γύρω στα 72 κανόνια και 700 Ισπανούς πεζικάριους με μουσκέτα. Επιπλέον, το πάχος των τυχών ήταν κατάλληλο για να αντέξει τις μεσαιωνικές πολιορκίες, αλλά από τα κανόνια των Οθωμανών δεν είχαν και πολλές ελπίδες. Ευτυχώς υπάρχει και ο Δούναβης που απέκλειε την πρόσβαση από τα βόρεια και ο παραπόταμος Βίνερα απέκλειε την ανατολική πλευρά. Η νότια πλευρά παρέμενε ακάλυπτη, οπότε όλο το βάρος έπεσε εκεί. Καθάρισαν το πεδίο για να ευστοχούν πιο εύκολα τα κανόνια και τα μουσκέτα, μάζεψαν νερό στα πηγάδια και προμήθειες για να αντέξουν την πολιορκία και έδιωξαν τα γυναικόπαιδα για να μην σφαγιαστούν σε περίπτωση που οι Οθωμανοί κατάφεραν να εισέλθουν στη Βιέννη. Και φυσικά για να μην τους τρώνε τις προμήθειες. Ο Σουλεϊμάν λοιπόν έφτασε έξω από τη Βιέννη στις 24 Σεπτεμβρίου, στο μεταξύ ο Φερδινάνδος είχε καταφύγει στη Βοημία. Οι Γερμανοί όμως κατάλαβαν ότι οι Τούρκοι είχαν έρθει πολύ κοντά και όπως έλεγε και ο Μαρτίνος Λούθυρος, οι Τούρκοι μπορεί να μην μας επιτεθούν φέτος, αλλά θα είναι εκεί, οπλισμένοι και έτοιμοι να μας επιτεθούν ανά πάσα στιγμή. Οπότε στήριξαν την Αυστρία και σημαντικός αριθμός των υπερασπιστών που αναφέραμε ήταν Γερμανοί μισθοφόροι. Τώρα ο Σουλεϊμάν στέλνει τελεσίγραφο στους Αυστριακούς και τους προτείνει να σπαστούν το Ισλάμ εάν θέλουν να σωθούν. Διαφορετικά, θα μπει στη Βιέννη και θα σφάξει κόσμο χωρίς να διακρίνει φύλο και ηλικία. Οι Αυστριακοί ως γνωστόν αρνήθηκαν, κάτι που δεν ξάφνιασε ιδιαίτερα τον Σουλεϊμάν, ο οποίος είπε ότι το πολύ σε 2 εβδομάδες θα τρώει πρωινό στον Άγιο Στέφανο, ο οποίος φυσικά θα έχει μετατραπεί σε τζαμί. Αμέσως μετά ξεκινάει την επίθεση με έντονους κανονιοβολισμούς. Τα κανόνια τελικά δεν έκαναν μεγάλη ζημιά στα τείχη. Το πρόβλημα ήταν τα βλήματα που περνούσαν πάνω από τα τείχη και χτυπούσαν σπίτια και τους δρόμους της Βιέννης. Οι Οθωμανοί ωστόσο χρησιμοποίησαν τα κανόνια για την περισπασμό, διότι σκόπευαν να σκάψουν τούνελ και να τοποθετήσουν εκρηκτικά κάτω από τα τείχη της πόλης και να τα ανατινάξουν, όπως είχαν κάνει και στη Ρόδο 7 χρόνια πριν. Οι Αυστριακοί και οι Γερμανοί βοηθοί τους όμως τους κατάλαβαν και από τις δονήσεις καταλάβαιναν πού σκάβουν οι Τούρκοι και τους συναντούσαν στα τούνελ και τους σκότωναν. Οι Οθωμανοί τελικά κατάφεραν να τοποθετήσουν με επιτυχία τα εκρηκτικά σε ένα σημείο και να τίναξαν το τείχος κοντά στην Κορινθιακή πύλη. Οι Τούρκοι μόλις είδαν την ευκαιρία έτρεξαν να μπουν στην πόλη, αλλά οι Γερμανοί μισθοφόροι ήταν επαγγελματίες και τους απέκλεισαν. Οι μέρες περνούσαν και ο Σουλεϊμάν δεν έκανε σημαντική πρόοδο. Οι Αυστριακοί τότε άρχισαν να κοροϊδεύουν τον Σουλεϊμάν σχετικά με τη δήλωσή του για το πρωινό που θα έτρωγε στον Άγιο Στέφανο. Άντε, ακόμη να έρθεις, το πρωινό σου θα κρυώσει, του έγραφαν. Ο Οκτώβριος έφερε πολλές βροχές που με τη σειρά τους έφεραν αρρώστιες στο Οθωμανικό στρατόπεδο. Φυσικά δεν ήταν αυτό το μοναδικό πρόβλημα που αντιμετώπιζαν. Ο Σουλεϊμάν άρχισε να ανησυχεί και για την έλλειψη νερού και τροφής και αποφάσισε να τα δώσει όλα σε μια νέα επίθεση. Ξεκίνησε πάλι με κανονιοβολισμούς, αλλά οι υπερασπιστές κατάφεραν και πάλι να αποκρούσουν την επίθεση και λίγο αργότερα άρχισε να χιονίζει. Οι Αυστριακοί ερμήνευσαν το γεγονός σαν θεία παρέμβαση, καθώς δεν χιόνιζε συχνά τον Οκτώβριο. Σιγά σιγά οι πεδιάδες άρχισαν να ασπρίζουν και ο Σουλεϊμάν υποχώρησε. Η Βιέννη ήταν ασφαλής. Θεωρείται πως εάν η Βιέννη έπεφτε, οι Οθωμανοί είχαν πολλές πιθανότητες να φτάσουν ως τη Βόρεια Θάλασσα και ίσως η χριστιανική Ευρώπη να μην ήταν και τόσο χριστιανική σήμερα. Τα θύματα των Οθωμανών ανέρχονται γύρω στα 15.000. Για τους υπερασπιστές δεν είμαστε σίγουροι για τον αριθμό, πάντως ήταν σίγουρα μεγάλος. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Το σημερινό βίντεο έγινε μετά από ψηφοφορία που έκανα στο Instagram κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μου στη Βιέννη. Εάν θέλετε να ψηφίζετε για μελλοντικά θέματα, εγγραφείτε στο κανάλι ή ακολουθήστε με στο Instagram. Σε κάθε περίπτωση, ευχαριστώ για την υποστήριξη και θα τα πούμε την επόμενη φορά.